Σας καλωσορίζω αγαπημένες μου φίλες και φίλοι και πάλι στο κανάλι μας. Σήμερα θα κάνουμε μια απλή συνταγή, είναι σκορδαλιά. Τη σαρακοστή την κάνω τακτικά, επειδή κάνω και μπακαλιάρο, το συνοδεύω με σκορδαλιά. Και τα υλικά μας είναι απλά, είναι πολύ λίγα και αρχίζουμε. Έχω βάλει στην κατσαρόλα μου 1 κιλό, δείξτε το Μιχαλή μου, 1 κιλό πατάτες καθαρισμένες. Πρέπει να βράσουν, να μαλακώσουν για να μπορέσω να τις λιώσω. Τις έχω κόψει σε κομμάτια. Να ψηθούν, να κογλάσουν, να ψηθούν καλά, να τις πατάμε με το εργαλείο μας αυτό και να λιώνουν. Μάλιστα, όπως το πουρέ. Όπως το πουρέ, ακριβώς όπως το πουρέ. Θα δείξω και το πουρέ άλλη φορά. Είναι 4 μεγάλες σκελίδες σκόρδου, είναι φρέσκοι σκόρδοι. Ναι, τώρα έχουν βγει. Μπορεί να βάλω και 5, μ' αρέσει ο σκόρδος με στη σκορδαλιά. Θα βάλω μισό ποτήρι ελαιόλαδο, 1,5 κουταλιά ξύδι κρασού, αλάτι, είναι το χοντρό της θάλασσας, δίνει ιδιαίτερη γεύση. Και αυτά είναι τα υλικά. Και ο καθένας τα προσαρμόζει στις δικές του γεύσεις. Ναι, αν θέλεις παραπάνω αλάτι, αν θέλεις παραπάνω σκόρδο, ελαιόλαδο. Η ξύδι είναι αυτά, θα τα δεις. Καθένας... Εμείς θα το δοκιμάσουμε την ώρα που θα το κάνουμε και θα δούμε αν χρειάζεται κάτι, θα το προσθέσω. Είναι απλή συνταγή, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία. Ιδίως να συνοδεύσεις τον μπακαλιάρο ή να το κάτι άλλο. Εντάξει, μετά δυσκολεύεσαι λίγο με στην αναπνοή, αλλά. Όχι, δεν δυσκολεύεσαι. Αφάν και οι άλλοι είμαστε οκ. Είναι οι άλλοι που δυσκολεύονται. Πού είναι φάση. Ωραία, ακριβώς. Θα βγάλω τη φλούδα. Επειδή είναι αρκετά ωρίμη. Είναι αρκετά ωρίμη, είναι φρέσκη. Άμα μπουν το λιλά μέσα, να αλλάξει το χρώμα της σκορδαλιάς. Είναι και σκληρό όμως. Έχει μια φλούδα. Να φύγει το καθαρίσω. Είπα να βάλω 4, αλλά εγώ να βάλω 5. Εσείς βάρτε 4, βάρτε 3. Τούτο είναι κατά προτίμηση. Το κάνουμε την πρώτη φορά. Ναι, μάνα μου, έτσι πάντα είναι. Διαλέξτε ωραία σκόρδα, μυρωδάτα. Είμαστε του σκόρδου, του τρεμιδιού, της κανέλας. Να τα κόψω μέσα. Θα βάλω και το ελαιόλαδο μου μέσα. Το βάλεις όλο? Εντάξει. Θα βάλω και το ξηδάκι μέσα. Θα βάλω. Θα βάλεις μεγάλη κουταλιά. Είναι εν τέλεια γεμάτη. Εντάξει, είναι κοφτή. Γιατί εντωμεταξύ ξέχασα να πω ότι που έβραζα τις πατάτες έβαλα και λίγο αλάτι. Και θα τα χτυπήσεις τώρα όλα. Δεν θα σας κουράσω να ακούσετε τον ήχο. Θα το κάνω και θα το δείτε στο αποτέλεσμα. Θα γίνει πολτός. Πολτός, μπράβο. Τώρα να γίνει. Όπως τους χώμους. Έτσι λεμονάκι δεν μάνα. Α, θέλει λεμονάκι. Ξέχασα να βάλει λεμονί. Θα χρησιμοποιήσω και το χυμόν ενός λεμονιού. Θα το βάλω για αυτό μέσα. Και να δούμε στον τελική, να θέλουμε να πούμε λίγο, θα το βάλουμε. Έχω προσθέσει και το χυμόν ενός λεμονιού και θα το ξαναχτυπήσω. Θα τα αφήσουμε εδώ να τρέξει κάτω και θα αρχίσουμε με τις πατάτες μας. Έχουν ψηθεί οι πατάτες. Τις στραγγίζεις καλά, όξα. Όχι πάρα πολύ, για να μπορέσω να τις λιώνω. Τις βάζω λίγες και τις πατάμε καλά, να λιώσουν. Γυμναζόμαστε κιόλας. Νομίζω λιώσαν καλά. Είναι να γύρω το μείγμα τούτο. Τα σκόρδα, το ξύδι, το ελαιόλαδο, το λεμόνι, όλα μαζί να λεσμένα καλά. Μυρίζουν ωραία. Πιθανό. Το πώς γίνεται. Να το τραβήσει όλο. Τώρα να δούμε αν το τραβήσει, να το βάλουμε να μην το τραβήσει. Είναι ωραίο να είναι αυκάτος, ωραίος. Μπορεί να μην το τραβήσει. Να μην γίνει και τελειά χαμνό. Νομίζω είναι ωραίο, Μιχάλη, με καλό. Ως εδώ. Νομίζω είναι καλό. Ναι, τώρα με το πάρει όλο, διότι πρέπει να είναι σαν μια κρέμα. Γίνεται να τρέχει μέσα στο πιάτο μας. Πρέπει να το βάλεις στην κουταλιά και να στέκει. Ωραίο. Να το βάλω σε ένα ωραίο πιάτο. Απιθανό. Γευτήκες το μια χαρά. Μόνο λίγο αλάτι θέλω. Όχι, λυπούμε να το πετάξω για τούτο, αλλά να το χρησιμοποιήσω, να κάνω άλλη, να χρησιμοποιήσω. Λίγο αλάτι θέλει. Ωραία, έτουσα με το αλάτι. Δίπλα σου. Να σου πω σε έναν κουταλάκι να δοκιμάσει να μου πεις. Καλή κουταλιά όμως για να καταλάβεις. Έλα. Θέλει λίγο αλάτι, ελάχιστο. Λίγο. Το λεμόνι είναι το καλό. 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 Και το λεμόνι είναι το καλό και το ξύδι είναι το καλό. Και τα σκόρδα είναι καλά, μια χαρά είναι. Λίγο αλατάκι. Ελάχιστο. Λοιπόν, η σκορδελιά μας έχει τελειώσει. Την έχουμε γευτεί. Ήθελε λίγο αλατάκι, το προσθέσαμε. Είναι στα γούστα μας. Κάντε την κι εσείς φίλοι μας. Γευτείτε την
και αναπροσαρμόστε τη στα δικά σας γούστα. Είναι ωραία. Γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Εμείς θα συνεχίσουμε με τον μπακαλιάο. Τούτον είναι το συνοδευτικό. Έχει τελειώσει το πιάτο σκορδαλιάς, προσθέθηκαν οι ελιές και τι άλλον, μαϊτανό και μαϊτανός. Και από αυτό που μου έχει μείνει θα βάλω έτσι άλλο λίγο από πάνω. Με πολύ αγάπη για όλους μας. Κάνετε το φίλο μου, απολαύστε το και θα με θυμηθείτε. Να τηγανίσουμε τώρα και τον μπακαλιάρο και να τον απολαύσουμε μαζί με τη σκορδαλιά μας. Θα το δείξουμε όμως σε άλλο βίντεο τον μπακαλιάρο, έτσι. Ναι. Το βάλουμε σε ξεχωριστό βίντεο. Ναι.